Όλη η Κύπρος παίζει με 111 ευρώ bonus εγγραφής στη winmaster.com.cy. Φάουλ που εκτελέστηκε, ο Μπρούλς έξω από την περιοχή, πάσα καλή, κεφαλιά, Βεσελόφσκι μεγάλη επέμβαση, γίνεται φάουλ, όχι, συνεχίζεται φάση, δεν υπήρξε φάουλ από τον Καμάρα. Φυλακτού, τώρα για Μπρούλς έξω από την περιοχή, το σουτ καλό, γκολ, 1-0, φοβερό γκολ από τον Μπρούλς στο 29. Η πάσα, κοιτάξτε, γυρίζει, αμέσως οπλίζει και επιχειρεί το σουτ, φοβερό γκολ από τον Μπρούλς, το πρώτο του στο πρωτάθλημα. Και Κορέια, να δούμε τώρα την Πάφο με το παιχνίδι να έχει ξεκινήσει, Καμαρά δεν πρόλαβε. Ο Σκανιάν, προσπάθεια για να ανέβει. Έστειλε στον Ταμάχου, από εκεί για τον Κούσουλο, τώρα για τον Μπριτζίτο. Κάνει κίνηση ο Ρο και τον είδε, καλή μπαλιά. Βγήκε όμως ο Κόπριβετς και μπλόκαρε την μπάλα. Καμαρά. Πάσα για τον Μπρούλς και πάλι για τον Καμαρά. Εξαιρετικός συνδυασμός, κεφαλιά 2-0. Ο Φυλακτού είναι αυτός ο οποίος σκοράρει το δεύτερο γκολ. Ο Φυλακτού, όπως είχε κάνει και στο Τσίριο στάδιο, ξανά. Με τον Μπρούλς να στέλνει στον Καμαρά η σέντρα, η κεφαλιά που γίνεται από τον Φυλακτού. Εδώ το ξεκίνημα της φάσης. Με τον Καμαρά να κάνει τη σέντρα και τον Φυλακτού το 2-0. Χαμηλά το σου, την μπάλα έξω. Νομίζω έχει τα εφόδια η Πάφος για να το καταφέρει. Ο Καμαρά στη σέντρα είναι καλή, κεφαλιά 3-0. Φοβερό γκολ από τον Ρόγκουλιτς και πάλι η πάσα από τον Φυλακτού στον Καμαρά. Σηκώνει το κεφάλι, περιμένει τον Ρόγκουλιτς να κάνει την κίνηση. Θα στείλει την μπάλα συστημένη στο κεφάλι του. Η καρφωτή κεφαλιά το 3-0. Πρώτο γκολ για τον Ρόγκουλιτς στην πρώτη του συμμετοχή. Κόρνερ που εκτελείται στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά πάνω από την εστία. Τώρα για τον Καμαρά στην αντεπίθεση η Πάφος. Κάθε την παλιά εξαιρετική. Το σουτ που γίνεται σε κόρνερ. Πάφος που κυκλοφορεί, θέλει να κυκλοφορήσει την μπάλα. Ο Ντεούλ, το σουτ 4-0. Ο Ντεούλ στο 83, το 4-0. Εδώ κοιτάξτε την κάθε την παλιά που έγινε για τον Ντεούλ και το πλασέ του, το 4-0. Νέα Σαλαμίνα που για να επιστρέψει στις καλές εμφανίσεις ο Σάββας ο Πουρσαετίδης έχει πάρα πολύ δουλειά να κάνει. Να δούμε τον Μακρίεφ, το σου, την μπάλα έξω.